Οι όροι της Ορθόδοξης πίστης κατά τον Μέγα Αθανάσιο. Όποιος θέλει να σωθεί, είναι αναγκαίο πρώτα απ' όλα να τηρεί την Ορθόδοξη Καθολική πίστη. Όποιος δεν τη διαφυλάξει πλήρη και απαραβίαστη, χωρίς αμφιβολία θα χαθεί αιώνια. Η καθολική πίστη λοιπόν είναι αυτή: τιμούμε ένα Θεό εν τριάδη και την τριάδα εν μονάδη. Χωρίς να συγχέουμε τα πρόσωπα, χωρίς να διαιρούμε τη Θεία Οσία. Γιατί άλλο πρόσωπο είναι ο Πατέρας, άλλο ο Υιός και άλλο το Πνεύμα το Άγιο. Αλλά είναι μία η θεότητα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, ίση σε δόξα, συναιώνια σε μεγαλοπρέπεια. Ότι είναι ο Πατέρας, είναι και ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα. Άκτιστος, αδημιούργητος ο Πατέρας, άκτιστος ο Υιός, άκτιστο και το Άγιο Πνεύμα. Άπειρος ο Πατήρ, άπειρος ο Υιός, άπειρο το Άγιο Πνεύμα. Αιώνιος ο Πατέρας, αιώνιος ο Υιός, αιώνιο το Άγιο Πνεύμα. Και όμως δεν είναι τρεις αιώνιοι, αλλά ένας αιώνιος. Όπως δεν είναι τρεις άκτιστοι, ούτε τρεις άπειροι, αλλά ένας άκτιστος και ένας άπειρος. Παρομοίως, παντοδύναμος είναι ο Πατήρ, παντοδύναμος ο Υιός, παντοδύναμο το Άγιο Πνεύμα. Και όμως δεν είναι τρεις παντοδύναμοι, αλλά ένας παντοδύναμος. Έτσι, Θεός είναι ο Πατέρας, Θεός ο Υιός, Θεός το Άγιο Πνεύμα. Και όμως δεν είναι τρεις Θεοί, αλλά ένας Θεός. Έτσι, Κύριος είναι ο Πατήρ, Κύριος ο Υιός, Κύριος το Άγιο Πνεύμα. Και όμως, δεν είναι τρεις Κύριοι, αλλά ένας Κύριος. Διότι, όπως μας υποχρεώνει η χριστιανική αλήθεια, να αναγνωρίζουμε το κάθε πρόσωπο να είναι Θεός και Κύριος άφε αυτού του, έτσι και η Ορθόδοξη Καθολική πίστη μας απαγορεύει να λέμε ότι υπάρχουν τρεις Θεοί και Κύριοι. Ο Πατήρ δεν έχει φτιαχτεί από κανέναν, ούτε έχει δημιουργηθεί, ούτε έχει γεννηθεί. Ο Υιός είναι μόνο του Πατρός, ο οποίος γεννήθηκε από Αυτόν προπάντων των αιώνων. Δεν είναι κτιστός, ούτε δημιουργημένος, αλλά γεννημένος. Το Άγιο Πνεύμα είναι του Πατρός και του Υιού, πηγάζει από τον Πατέρα και στέλνεται δια του Υιού. Δεν είναι κτιστό, ούτε δημιουργημένο, ούτε γεννημένο, αλλά εκπορευόμενο μόνο από τον Πατέρα. Έτσι υπάρχει ένας Πατήρ και όχι τρεις πατέρες. Ένας Υιός και όχι τρεις Υιοί. Ένα Άγιο Πνεύμα και όχι τρία Άγια Πνεύματα. Και σε αυτή την τριάδα, κανείς δεν προηγείται και κανείς δεν έπεται, κανείς δεν είναι μεγαλύτερος ή μικρότερος από τον άλλο. Αλλά καθ' ολοκληρία τα τρία πρόσωπα είναι συναιώνια και ίσα μεταξύ τους. Έτσι ώστε σε όλα τα πράγματα, όπως έχει υποθεί παραπάνω, η μονάδα εν τριάδη και η τριάδα εν μονάδη πρέπει να λατρεύεται. Όποιος θέλει να σωθεί, έτσι πρέπει να σκέπτεται για την τριάδα. Επιπλέον, είναι απαραίτητο για την αιώνια σωτηρία να πιστεύει σωστά στην ενσάρκωση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Διότι η ορθή πίστη είναι αυτή που πιστεύουμε και ομολογούμε ότι ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός, ο Υιός του Θεού, είναι Θεός και άνθρωπος. Είναι Θεός από την ουσία του Πατέρα Του, γεννημένος πριν από τους κόσμους, συνάναρχος με τον Πατέρα. Και άνθρωπος από την ουσία της μητέρας Του, γεννημένος μέσα στον κόσμο, εν χρόνο. Τέλειος Θεός, τέλειος άνθρωπος. Αποτελούμενος από ψυχή λογική και ανθρώπινη σάρκα. Ίσως με τον Πατέρα, όσον αφορά τη θεότητα, κατώτερος από τον Πατέρα, όσον αφορά την ανθρώπινη φύση Του. Όμως, παρότι είναι Θεός και άνθρωπος, δεν είναι δύο, αλλά ένας Χριστός. Ένας, όχι με μετατροπή της θεότητας σε σάρκα, αλλά με πρόσληψη της ανθρωπότητας από τον Θεό. Ένας, ολόκληρος, όχι δια της σύγχυσης των ουσιών, της θείας και ανθρώπινης ουσίας, αλλά στην ενότητα του προσώπου. Διότι, όπως η λογική ψυχή και η σάρκα κάνουν έναν άνθρωπο, έτσι ο Θεός και ο άνθρωπος είναι ένας Χριστός. Που υπέφερε για τη σωτηρία μας, κατέβηκε στην κόλαση και την τρίτη μέρα αναστήθηκε από τους νεκρούς. Ανελήφθη στους ουρανούς, κάθισε εκ δεξιών του Θεού Πατρός του Παντοδύναμου. Από όπου και θα έρθει, να κρίνει ζώντες και νεκρούς. Στην έλευση του οποίου όλοι οι άνθρωποι θα αναστηθούν με τα σώματά τους και θα δώσουν λόγο για τα έργα τους. Και αυτοί που έχουν έργα καλά θα μεταβούν σε αιώνια ζωή και αυτοί που έχουν έργα κακά σε αιώνια κόλαση.
Αυτή είναι η Ορθόδοξη Καθολική πίστη, την οποία αν δεν πιστεύει κανείς ειλικρινά και σταθερά, δεν μπορεί να σωθεί. Αμήν.